Λοιπόν, είναι εδώ. Έχουμε λίγο χριστουγεννιάτικο background και όλα αυτά. Το από πίσω αγνοήστε το. Στο δωμάτιό μου είμαι, τι να κάνω. Λοιπόν, έχουμε πάρει κάποια πραγματάκια από Temu. Άρα έχουμε Temu Haul. Και λέω να σας τα δείξω καλά μου παιδιά, γιατί είναι αρκετά. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Με αυτό εδώ το ωραίο παγουρίνο ροζουλί. Αγνώρισε τον ήχο που σας σκότωσα τα αυτιά. Είναι αυτό εδώ που ανοίγει και πίνεις. Ξέρεις και είναι γεμάτο. Κλείνει και ανοίγει ξανά. Ναι. Έχει και φίλτρο λέει. Και το γεμίζεις και βάζεις ό,τι ρόφημα θες μέσα. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη, δεν θα εκνευριστώ. Μετά έχουμε αυτό εδώ. Πάνε τα αυτιά σας. Κάνει zoom όπου θέλει, όποτε θέλει. Δεν συνεργαζόμαστε καλά εμείς οι δύο, κυρία μου. Λοιπόν, εδώ είναι πραγματάκι για το lunchbox. Και είναι μαχαιροπύρουνα. Wow! Θυσιάζομαι μόνη μου. Έχει όλο το set. Chopstick, κουτάλι, μαχαίρι, πυρούνι. Όλα τα υπόλοιπα ελληνικά. Το chopstick αγγλικά. Ξυλάκια με απλά ελληνικά. Είναι σε χρώμα χρυσό με ροζ. Δεν ξέρω αν φαίνεται διαφορά. Και τον ήχη μου είναι κόκκινο, όχι πορτοκαλί. Δεν ξέρω αν φαίνεται διαφορά. Εγώ δεν τη βλέπω αυτή τη στιγμή. Α, καλά είναι εδώ κάτω. Χαίρομαι. Μόνη μου ρε. Μόνη μου. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και έρχεται σε αυτή εδώ τη συσκευασία. Τι είναι ωραία. Καταλάβατε. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Φυσικά κάτω στο description θα σας έχω και το κωδικό μου, έτσι ώστε με την πρώτη σας αγορά και όταν είναι η πρώτη φορά που κατεβάζετε το Temu στο κινητό και βάζετε τον κωδικό μου που θα είναι κάτω στις περιγραφές, και YouTube και TikTok, γιατί θα αναβρω και στα δύο, θα πάρετε έκπτωση 100 ευρώ. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ που είναι ένας folder που μπορείς να αποθηκεύεις λεφτά για οτιδήποτε θες. Δηλαδή ανοίγει αυτό εδώ και βγάζεις τα λεφτάκια σου, όμορφα και ωραία. Γράψεις εδώ το ποσό, έχει και κάποια αυτοκολλητάκια που τα κολλάς για να ξέρεις για ποιο πράγμα φυλάς λεφτά. Πάμε και στο επόμενο τώρα, θα σας πρίξω, πάμε και στο επόμενο. Επιθετικό marketing. Το επόμενο διαμαντάκι είναι αυτό εδώ που το έχετε δει παντού. Είναι να φυλάς και αυτό λεφτά, 10.000 επέλεξα, τρομάρα μου. Έρχεται μαζί με αυτό το μαρκαδοράκι που σημειώνεις. Και λέμε τώρα ότι στην περίπτωση το γέμισες 10.000 ευρώ. Έρχεσαι και θέλεις να το ξαναγεμίσεις. Έχει εδώ τη γομίτσα και σβήνει. Θέλει ASMR. Τέλος πάντων, ναι, σβήνει για να μπορείς να το ξαναγεμίσεις. Τι είπα. Λοιπόν, τώρα πάμε. Θα σας δείξω ένα πάρα πολύ μικρό ποτηράκι. Πολύ μικρό. Δεν το έχετε ξαναδεί τόσο μικρό. Είναι αυτό εδώ το πολύ μικρούλι ποτηράκι. Τίποτα, δεν φαίνεται, είναι μια σταλιά. Που ανοίγει έτσι. Ναι, όπως έχετε δει τα έχω ξαναανοίξει. Γιατί προσπάθησα να τα κάνω unboxing on stream, αλλά δεν μου πήγε καθόλου καλά. Γιατί προτιμάτε να λέτε
φλακιούλες παρά να βλέπετε κάτι καινούριο στο κανάλι, σε live streaming. Να το πω και το παραπάνω μου. Άρα θα ξαναδείχνω τώρα ανοιγμένο. Λοιπόν, ανοίγει, έχει εδώ το σκατολάκι του, το καλαμάκι. Είναι ανοξίδωτο από μέσα. Και ναι, ένα απλό ποτήρι μικρούλι που το παίρνεις παντού. Και άμα σου πετυχθεί και κανένας, μπαμ, του τυχώνεις και έφυγες. Όχι. Έχουμε και αυτό εδώ το υπέροχο παγουρίνι, που ήδη το χρησιμοποιώ για την προπόνηση. Έχεις εδώ την ασφάλεια. Μαγικό! Και πίνεις. Με έχει βολέψει αρκετά, γιατί ασχολούμαι και με το ποδόσφαιρο. Είμαι τερματοφύλακας από το Little. Προσπαθώ να γίνω τερματοφύλακας. Και τέλος πάντων, ναι, με έχει βολέψει. Μ' αρέσει και το χρώμα, είναι κλασικό πλαστικό μπουκάλι. Αλλά είναι πολύ cute, πιστεύω. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό εδώ. Πόσο iconic, πόσο aesthetic, πώς το λένε, πόσο girly. Κλασικά, ανοξίδωτο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το είδα και το καπάκι του. Η φύα πάνω δεν είναι ξεστό σίδερο πια. Είναι όλο σαν ματ, σαν κολλάει, όχι κολλάει. Δεν γλιστρά, είναι ναντιολιστικό. Κάτι είναι δηλαδή. Δηλαδή και να είσαι βαγμένα χέρια, ρε παιδί μου, εκείνη τη στιγμή κάπου είσαι σε ένα κάμπινγκ, κάτι κάνεις. Και θες να πιεις νερό ή κάτι που έχεις εδώ μέσα. Δηλαδή και να το πιάσεις, δεν θα σου φύγει, γιατί οι πεταλούδες και όλα αυτά, όλο το υλικό είναι από κάτι που δεν γλιστράει στα χέρια σου. Και ειδικά το καπάκι, κατευθείαν. Δεν είναι πολύ ωραίο. Και το έχω συνδυάσει μαζί και με τα χεροπύρουνα που σας έδειξα, με ένα υπέροχο τσαντάκι Loungebox. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, το τσαντάκι που σας έλεγα είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό το τέλειο μωρό που έχει 1 και 2. Και σκά άκουσε πώς θέλω να το κάνω. Π.χ. εδώ βάζω τον καφέ μου. Ναι, επειδή τώρα δεν έχει κάτι μέσα, είναι λίγο δύσκολο να πούμε. Και απ' την άλλη, άμα δεν μου πέσει τώρα, Νάνι! μπαίνει και αυτό. Και να λέει έφυγε, δεν θέλει να κάτσει στο βίντεο. Help me! Help me! Help me! Help me! Ναι, είναι άδειο τώρα, γι' αυτό δεν μπορεί να συγκρατήσει. Λοιπόν, μπαίνει και αυτό. Έχει και εδώ πίσω θικούλα που μπορείς να βάζεις τα μαχαιροπύρουνα που σας έδειξα, τσου. Κουράσαι καλό. Μετά εδώ απάνω έχει να βάζεις κάτι και εδώ έχει μια θικούλα. Και άμα δεν θες να είναι τόσο φουσκωμένο αυτό εδώ, το μικραίνει. Πόσο πολύ μικραίνει. Και μικραίνει. Και μετά έχει εδώ άλλο ένα firmware που είναι το main. Και έχει ένα από υλικό, ξέρεις, που κρατάει θερμοκρασία άνετα. Έχει από εδώ μπροστά άλλη μια θικούλα, άλλη μια εδώ,
Άλλη μία εδώ. Γενικότερα είναι πάρα πολύ βολικό και μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Ναι, πολύ ροζ. Μπάρμπι ξαφνικά. Και συνεχίζουμε και έχουμε αυτό εδώ το υπέροχο lunchbox. Ροζ. Είναι ροζ σωμόν, δηλαδή είναι το παλό το ροζ. Μ' αρέσει. Λοιπόν, και έχει εδώ πέρα. Και αυτό. Θα μου πεις, Νίνα, θα πηγαίνεις με αυτά στη δουλειά? Άμα κάνω το δεκάρα. Έχει εδώ κλασικά και chopsticks. Μαχαίρι κουτάλι. Αν και δεν θα τα χρησιμοποιώ αυτά. Πυρουνάκι. Και έχει εδώ μια τάπα. Αυτή η τάπα ανοίγει για να φεύγουν οι υδρατμοί. Και μπαίνουν με κάποιο τρόπο μετά. Λοιπόν, και έχει αυτό εδώ. Τσουκ. Μάλλον είναι το παιδικό lunchbox. Ναι, τελικά είναι παιδικό, αλλά δεν με νοιάζει. Βάζει εδώ κάποια πραγματάκια. Και έχει και το δεύτερο χώρο που μπορείς να βάλεις μονοκόμματα, ένα φαγητό, ένα σούπα, κάτι. Σούπα δεν θα έβαζα εδώ πέρα. Κατά τη δικιά μου γνώμη, δεν θέλω να κάνω μπάνιο ό,τι έχω μέσα. Λοιπόν, και ξανακλίνει. Βάζει εδώ τα πραγματάκια. Τα βάζω εδώ τώρα όπως να είναι για να προχωρήσουμε. Και τέλος πάντων αυτό είναι το ένα lunchbox που συνδυάζεται με τη τσάντα. Μετά είναι αυτό το υπέροχο ποτηράκι που λέει Coffee and Tea. Έχει αυτό εδώ το υπέροχο καλαμάκι με το ροζ πιπιρόλι του. Έχει και εδώ δεύτερο για να μπαίνεις έτσι. Για να τριχιασά. Και τέλος πάντων είναι μια ωραία κουπίτσα για να πίνεις και όλα αυτά. Θα μου πεις τώρα, Νίνα, πώς θα τα καθαρίζεις όλα αυτά και έχεις τόσα πράγματα. Συν έχω και άλλα ποτήρια μέσα. Όχι ποτή μου. Γενικότερα έχω παγούλια, ποτήρια, κούπες. Έχω μια τρέλα, δεν ξέρω, μου αρέσουν. Νιώθω πάλι 5 χρόνια. Είναι πολύ μεγάλο σε ποτήρια. Λοιπόν, και θα μου πείτε πώς θα καθαρίζω όλα αυτά. Ή μάλλον πώς θα πλένει, πώς και δεν θα πετάει στο κεφάλι. Θα το πετάξει καμιά ώρα στο κεφάλι. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ. Γράψε λάθος. Αυτό εδώ, το μαγικό πραγματάκι, έχει πράγματα διάφορα για να καθαρίζεις το σκάτουλά σου. Λοιπόν, μάλλον εγώ δεν θα έχω αυτό. Ναι, δεν ξέρω, δεν μου έχει κάτσει καλά στο χέρι μου, αλλά τέλος πάντων. Αυτή εδώ η λαβίδα έχει εδώ εξαρτηματάκια. Και το παίρνεις και το καθαρίζεις. Μάλλον θα πάρω ένα πιο επαγγελματικό. Έχει και αυτό εδώ. Αυτό είναι πιο πολύ για... Don't! Λοιπόν, αυτό είναι για το καπάκι από πάνω, για την υποδοχή του νερού, δεν έχω καταλάβει. Αλλά ναι, έχει εδώ κάποια μπεχλεμπίδια, μαραφέτσια. Καθάριστο κάτουλα, τέλος πάντων. Τέλος πάντων και κλείνει και τα ίσως όλα μαζί και τελειώνει το θέμα και δεν σε κυνηγάει η μάνα σου με το σκούπα. Έχω πάρει κι άλλο ένα lunchbox, αλλά το χρησιμοποιεί η μάνα μου. Το έχει χρησιμοποιήσει ήδη, αλλά ok.
είναι αυτό εδώ πάλι τρύπατο, που όλα είναι αυτό το μέγεθος μέσα, δεν έχω κάτι παραπάνω. Απλά το καπάκι που μας ήρθε, άρα μάνα με καλά δώσω, καλά δεν το έχει πληρώσει κάτω. Είναι τρύπατο, μπαίνει έτσι και κλείνει και αυτό εδώ με αυτά τα χερούλια που ανοιγοκλίνουν και ασφαλίζουν. Επειδή το από πάνω το ήταν πλαστικογυάλινο καπάκι μου, ήρθε λίγο ραγισμένο, δεν πειράζει, συμβαίνει το αυτό. Το πετάξαμε, γιατί εντάξει δεν χρειάζεται να υπάρχει γυάλι στο φαγητό. Έξω και γι' αυτό δεν έχει από πάνω. Αλλά το καλό είναι ότι κλείνουν και μόνα τους με το δικό τους καπάκι. Άρα ναι, δηλαδή και έτσι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Και το έχω πει στην μάνα μου να βάζει φαγητά, να κάνει ό,τι γουσάρει. Να το κάνει ό,τι γουσάρει, τέλος πάντων. Λοιπόν, μετά έχουμε, πολύ θα κράξετε και πολύ που θα με ενδιαφέρει. Είμαστε ενέτη 2024 και πάμε προς 25. Ο καθένας επιλέγει τι ερωτική προτίμηση και όλα αυτά έχει, οκ. Κάνω αυτή την εισαγωγή, γι' αυτό εδώ το λέω. Ναι, ανέκαθεν υποστήριζω Pride, ακόμα και όταν ήμουν straight πήγαινα σε Pride και όλα αυτά. Άρα τώρα που έκανα και το come out, δηλαδή έκανα το come out υλικά, έχω κάνει και τατού που λέει born this way, so fucking simple. Λοιπόν, no family friendly here. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η κούπα, είναι όλο ανοξύπνητο. Έχει το καπάκι το κλασικά όπως όλα, που είναι με το λάστιχο και κουμπώνει, κλασικά, απλά τώρα το έχω μέσα και βαριέμαι να το χρησιμοποιώ ήδη για να πίνω καφέ, τσάι, το οτιδήποτε που γουστάρω. Οκ, είναι υπέροχο. Τώρα θα πάμε στο πρώτο που μου ήρθε, το lunchbox, που τα έχει όλα μέσα. Λατρεύω. Λατρεύω! Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Α, το καπάκι. Το καπάκι για αυτό εδώ, by the way. Κλειστικό καπάκι. Ανοίγει. Κλείνει. Ανοίγει. Λοιπόν, τώρα πάμε σε αυτό. Αυτό εδώ έχει 1, 2. Τρία, 4. Και κάνουμε εδώ ένα ωραίο πύργο. Και ανοίγει. Και είναι όλο ανοξίδωτο μέσα. Είναι και το πλαστικό απ' έξω που το κάνει τέτοια. Αλλά ναι. Βάζεις εδώ μέσα το φαγητούλι σου. Π.χ. εδώ μπορείς να βάλεις σούπα. Ναι, σε αυτά θα έβαζα σούπα. Γιατί κλείνει αεροστεγός. Δηλαδή δεν νομίζω να έφευγε το προϊόν από μέσα. Δηλαδή θα είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, έχει και αυτά εδώ τα 4. Τα 2 μεγάλα που μπορείς να βάλεις ό,τι γουστάρεις. Και συν τα 2 μικρά που μπορείς να βάλεις φρουτάκι, γλυκούλι, κρακεράκια, ό,τι γουστάρεις. Και άμα το θες μπορείς να μην τα πάρεις και όλα, μπορείς να βάλεις 1, 2 ή 1 αναλόγως. Κλασικά μέσα είναι το κλασικό που κρατάει θερμοκρασία. Πίσω έχει μια σικούλα για να βάλεις με χειροπύρωνα και τέτοια. Δηλαδή με το που μου ήρθε το ερωτεύτηκα. Μπορώ να πω άνετα ότι το Temu μπορεί να έχει πολύ φτηνά πράγματα. Ωραία. Αλλά όσοι έχω διαλέξει να μου έρθουνε, μου έχουν βγει διαμαντάκια. Δηλαδή λέω κι εγώ από μέσα μου, Temu τώρα φτηνά, κινεζιές και άκαιοι. Κι όμως αν κάτσεις να ψάξεις σωστά,
Φέρνεις πάρα πολύ ωραία πράγματα. Τι μου, ευχαριστούμε. Λοιπόν, τώρα τι δεν σας έχω δείξει. Επειδή σκέφτομαι να αρχίσω να κάνω πάλι ταξίδια, γιατί αρκετά έκατσα στην Ελλάδα. Bitch please. Λοιπόν, και θέλω να το πάω σε θέμα vlogging και λοιπόν έχω πάρει αυτό εδώ, που είναι για να σταθεροποιήσει το κινητό και όλα αυτά. Παίζει να το έχω συνορμολογήσει λάθος, δεν ξέρω, κάτι λάθος έχω κάνει εγώ. Τέλος πάντων, ανοίγουν και αυτά εδώ τα... Ανοίγει και αυτό έτσι και μπορείς να το, ξέρεις, ακουμπάς σαν stand. Ναι, έτσι τώρα βγάζει ένα νόημα. Ή μπορείς να το έχεις έξω και να προχωράς. Μα αν θα αγοράσω και άλλο, έχει και συν το φως που μπαίνει κάπου εδώ, έχει ένα μυδωτήρι, το βάζεις και λειτουργεί με μπαταρίες. Οκ, αυτό εμένα τόσο πολύ δεν μου αρέσει, αλλά οκ, δεν πειράζει. Έρχεται και με δικό του μικρόφωνο. Οκ. Και θέλω να το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Αλλά μου είχε έρθει κι άλλο ένα μικρόφωνο που είναι όντως OP, δηλαδή σαν πρώτο σου μικρόφωνο για να το συνδέσεις με το κινητό, είναι πολύ καλό. Το μικρόφωνο που σας έλεγα πριν λίγο. Look at this dude. Είναι αυτό εδώ. Wait till you see the... No. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, που έχω δοκιμάσει ήδη το μικρόφωνο του και όλα αυτά. Έρχεται και μαζί με καλωδιάκι που φορτίζει. Ο ήχος του, πλάκα, είναι πολύ καθαρό σαν πρώτο σου μικρόφωνο. Να πεις ότι θα βγω έξω να κάνω, να εγώ τα ενώνω για να το έχω όλο μαζί. Δηλαδή, σαν πρώτο μικρόφωνο είναι πολύ καλό. Δηλαδή, το δοκίμασα στο κινητό και όλα αυτά. Και ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Θα μου πείτε, μα υπάρχουν άλλα καλύτερα. Ναι, αλλά είναι και πιο ακριβά. Για no budget, για αρχή, είναι αυτό εδώ. Υπάρχει και σε μαύρο. Έχει και με θύρα καθαρά για iPhone. Εγώ έχω 15 Plus. Ψωνάρα. Γι' αυτό πήρα και Type-C, πώς λέγεται αυτό. Τέλος πάντων, τα ξέρετε εσείς αυτά καλύτερα από μένα. Και ναι, μου είχε βγει καλό. Δηλαδή το καρφιτσόνις το βάζεις εδώ και μπλα μπλα μπλα. Είναι το κλασικό μικροφωνάκι που φοράνε όλοι και όλες. Καλό. Και τώρα το τελευταίο πράγμα, δεν νομίζω να έχω κάτι άλλο. Από μια παλιά μου παραγγελία τι μου είναι και αυτό εδώ που είναι όλα μαζί που καθαρίζεις και όλα αυτά. Αξίζει και αυτό. Μετά είναι αυτά εδώ τα lip gloss. Τα είχα δει πάρα πολύ στο τίμο, μου τα έβγαζε μπαμ συνέχεια. Έχω και κάτι άλλο να σας δείξω. Φανταστείτε πως έχω παραγγείλει και δεν τα θυμάμαι. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ τα lip gloss. Τα βλέπετε ότι και καλά είναι το ίδιο χρώμα, αλλά έχουν διαφορετικό χρώμα. Είναι απαλά στα χρώματα των χιλιών, τέλος πάντων. Το έχει δοκιμάσει η μάνα μου. Τώρα θα μου πείτε, καλά, καλή εβδομάδα, να σου πειραματώσω και όχι, μόνη της γίνεται. Αγαπάμε μαμά, ναι, φαίνεται. Της άρεσε. Για να λέει η μάνα μου, εντάξει, καλό είναι. Σημαίνει ότι η μάνα μου δεν. Τέλος. Από τη στιγμή που πει κυραρίτσα, είναι καλό, είναι καλό. Τέλος. Άρα προχωράμε. Και τώρα το τελευταίο και το λατρεύω είναι αυτή εδώ η χτένα, που την έχετε δει όλοι όσοι έχετε μπούκλες, σας βγαίνει προτινόμενο και άκη. Είναι αυτή εδώ η χτένα, τώρα δεν ξέρω αν θα φανεί. Καλά, πριν 3 μέρες λούσικα, άρα μου έχει πέσει και η μπούκλα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ και καλά το γυρνάς έτσι. Το κάνεις και έτσι και βγαίνει
η μπούκλα τώρα δεν είμαι λουσμένη, δεν είναι βρεγμένο το μαλλί για να δείξει τι εννοώ. Αλλά πραγματικά όταν λούσικα και όλα αυτά και έκανα το ρουτίν της μπούκλας, αξίζει. Δηλαδή αυτή μπορεί να τη βρεις στο εμπόριο κανονικά 20, 30, 10 ευρώ, δεν ξέρω πόσο. Εμένα με βόλεψε. Έχει και άλλη μία που είναι πιο ανοιχτή έτσι, σαν βεντάλια που ανοίγει. Την έχω τώρα στο μπάνιο, βαριέμαι να πηγαίνω. Ναι, στο μπάνιο την έχω. Που όταν βάζεις την κρέμα, τη μαλακτική και όλα αυτά και χτενίζεσαι, είναι ωραία. Δηλαδή πήρα ένα σετ που είναι καθαρά για σγουρά μαλλιά. Εγώ έχω ημίσγουρο, αλλά και πάλι τη δουλειά την κάνω για αυτό που θες. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα πράγματα από το Temu. Όπως προείπα και στην αρχή, με το κωδικό μου αν κατεβάσετε παίρνετε 100 ευρώ έκπτωση στην πρώτη σας αγορά. Δηλαδή αν έχετε 2-3 κινητά μπορείτε από εκεί να κατεβάζετε κάθε φορά το Temu για να παίρνετε επιπλέον έκπτωση σαν πρώτος χρήστης, σαν πρώτη φορά χρήστης και όλα αυτά. Τα ξεγνωρίζετε τέλος πάντων. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, δεν ξέρω ξανά πότε θα έχω Temu haul. Αλλά τώρα περιμένω και κάποια πράγματα και από Shein. Λίγα πράγματα. Αλλά από Temu πάλι το καλάθι μου το καλάθι μου είναι λίγο γεμάτο. Ναι, τέλος πάντων είναι πολλά πράγματα, πως μπορείτε να δείτε. Και ναι, άρα καταλαβαίνετε ότι συνεχίζεται η αγορά. Αυτά. Τα λέμε.